Γεια σας και πάλι. Τώρα λοιπόν η συνέχεια για τους υπότιτλους. Είχαμε μείνει στο σημείο όπου ξεκινήσαμε και μάλλον τώρα θα έπρεπε να έχετε τελειώσει την καταγραφή από το κείμενο που θέλουμε να ενσωματώσουμε σαν υπότιτλους. Το κείμενο αυτό εγώ το έχω ολοκληρώσει επίσης. Είναι λοιπόν το notepad μου, το σημειωματάριό μου με όλα αυτά τα οποία θα υποθούν ή μάλλον έχουν υποθεί κατά τη διάρκεια του τρέιλερ που επεξεργαζόμαστε. Ωραία. Έχω ανοίξει λοιπόν το πρόγραμμα με το οποίο θα δουλέψουμε. Είπαμε ότι είναι το Subtitle Edit. Το έχετε εγκαταστήσει ήδη και εσείς στον υπολογιστή σας. Ανοίγοντας λοιπόν είναι αυτό εδώ το παράθυρο το οποίο είναι έτοιμο να δεχτεί το αρχείο που θα του δώσουμε. Πρωτού ξεκινήσουμε όμως με αυτό, θα πάμε να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Θα πάμε στα options λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να αλλάξει την γλώσσα, εγώ την αφήνω αγγλικά. Πάμε λοιπόν στα settings. Δεν νομίζω να χρειάζεται να πειράξετε πολλά πράγματα εδώ, καμιά φορά είναι και λίγο πολύπλοκο, οπότε εγώ δεν ήθελα να πειραματιστώ, τώρα όσοι γνωρίζετε περισσότερο εννοείται. Στο video player απλά θα ήθελα να σας πω να έχετε τσεκαρισμένο ότι πρόκειται για MPV. Επίσης μετά εδώ που λέει font, μάλλον όχι συγγνώμη, εδώ που λέει το ASSSA style, να μπορέσετε να προσαρμόσετε το κείμενο που θέλετε, πώς θέλετε να εμφανίζεται στην οθόνη. Δηλαδή, ποια γραμματοσυρά θα χρησιμοποιήσετε, εγώ επιλέγω κλασικά Verdana. Σαν μέγεθος με βολεύει το 16, το οποίο θέλω να είναι και bold, οπότε το έχω τσεκαρισμένο. Αν θέλετε μπορείτε να αλλάξετε χρώμα, ωστόσο θεωρώ ότι οι υπότιτλοι πάντα είναι μαύροι με ένα background άσπρο, το οποίο εγώ έχω διατηρήσει εδώ. Υπάρχει λοιπόν ένα border, ένα πλαίσιο, το οποίο το έχω σε μέγεθος 3. Τα υπόλοιπα δεν τα έχω πειράξει, οπότε το αποτέλεσμα είναι αυτό. Αν εσείς τώρα μεγαλώσετε την γραμματοσυρά θα δείτε και όλες το πώς εμφανίζεται μετά στο παράθυρο. Εγώ το ξαναπάω τώρα στις 6. Και αυτό είναι ουσιαστικά το πιο απλό σαν ρύθμιση, απαραίτητο είναι αυτό. Να τσεκάρετε εδώ στο video player το MPV και εδώ στο style να βάλετε το χρώμα, το μέγεθος και την γραμματοσυρά όπως θέλετε να εμφανίζεται. Ωραία. Αφού έχουμε κάνει αυτό, το format που θέλουμε εμείς είναι το sub-rib, δηλαδή θέλουμε όταν θα τελειώσει όλο αυτό εδώ η επεξεργασία, οι υπότιτλοι μας να έχουν file name SRT. Αυτά, τα υπόλοιπα νομίζω δεν τα έχω πειράξει, δεν έχω κάνει κάτι. Ξεκινάμε λοιπόν με το file, πατάω open και διαλέγω στις λήψεις μου το αρχείο που έχω αποθηκεύσει από το notepad μου, από το σημειωματάριό μου, που είναι το κείμενο των υπότιτλων. Το κάνω λοιπόν εισαγωγή εδώ. Μου εμφανίζει μια επισκόπηση, μου λέει ότι αυτό είναι το κείμενο, έτσι το έχεις γράψει εσύ. Αυτός θα το προσαρμόσει με τον δικό του τρόπο σύμφωνα με αυτά που του έχω δώσει εδώ σαν ρυθμίσεις. Εγώ προσωπικά δεν το πειράζω εδώ γιατί θεωρώ ότι όταν συγκρίνω και προσπαθώ να προσαρμόσω τον υπότιτλο στο βίντεο, όλο και κάτι διαφορετικό θα προκύψει, οπότε δεν ασχολούμαι εδώ με τις ρυθμίσεις. Το μόνο που κάνω είναι να πατήσω OK, όντως ώστε να γίνει εισαγωγή και να μπορέσω εδώ μετά να ασχοληθώ λεπτομερές με τους υπότιτλους που θέλω να τους συγχρονίσω πλέον με το βίντεο. Το βίντεο μου λοιπόν θα παίζει εδώ, θα πρέπει όμως πρώτα εννοείται να το βάλω εδώ. Πατάω λοιπόν Open Video File και πάω στο trailer το οποίο έχω δουλέψει. Περιμένω 2 λεπτάκια. Και πλέον το βίντεο μου είναι εδώ, έτοιμο να μπορέσω να το προβάλλω, να διαβάσω ταυτόχρονα και τι έχω γράψει και να μπορέσω να το δουλέψω ώστε να γίνει ο συγχρονισμός. Πιο εύκολος θα γίνει ο συγχρονισμός αν έχω και εδώ την διακύμανση του ήχου. Θα πατήσω λοιπόν Click Add Waveform
πάρα πολύ εύκολο, απλά πάτησα πάνω και εδώ πέρα κάτω τώρα βλέπω ότι όσο υπάρχει ήχος ανεβαίνει και εδώ η γραμμούλα, όπου είναι flat είναι ήσυχα τα πράγματα. Αυτό θα με βοηθήσει για να αναγνωρίσω πού ξεκινάνε τα λόγια, πού σταματούν κτλ. Πάμε τώρα από την αρχή, μιας και τα έχουμε όλα έτοιμα. Εδώ είναι λοιπόν το παράθυρο του βίντεο, εδώ κάτω έχω το waveform και είμαι έτοιμη να ξεκινήσω. Δείτε λίγο εδώ πέρα αριστερά, αυτά είναι πολύ σημαντικά εδώ. Υπάρχει ένα πεδίο που γράφει Create για την δημιουργία λοιπόν των υπότιτλων, του κομματιού των υπότιτλων και ένα Adjust, μία προσαρμογή. Εμείς σε αυτήν την φάση δεν έχουμε δημιουργήσει κομμάτια, sequences που θέλουμε εμείς να υπάρξει υπότιτλους. Έχουμε γράψει απλά το κείμενο, αλλά το πρόγραμμα δεν ξέρει πού τα θέλουμε εμείς να εμφανίζονται. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνω create υπότιτλο και αυτό θα το κάνω με το F11 και το F12. Δηλαδή, εκεί που θέλω να ξεκινήσει να εμφανίζεται ένας υπότιτλος, θα πατήσω στο πληκτρολόγιο μου, αν δείτε πάνω έχετε τα F, θα πατήσω λοιπόν το F11 και στο σημείο που θέλω ο υπότιτλος μου να σταματά να εμφανίζεται στην οθόνη, θα πατάω το F12. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ξεκινάω λοιπόν, έχω τον πρώτο που είναι πού πηγαίνετε τέτοια ώρα. Βλέπετε ότι αυτός έχει συνεχίσει και έχει βάλει και το επόμενο. Εγώ δεν το θέλω αυτό. Εγώ θέλω να είναι μόνο τα λόγια του πλάσματος που μιλάει στην αρχή που λέει πού πηγαίνετε τέτοια ώρα. Άρα αυτό που θα κάνω είναι θα μαυρίσω εδώ πέρα πάνω την σειρά του κειμένου, θα κάνω δεξί κλικ και θα πατήσω ένα Insert After. Με αυτόν τον τρόπο έχω δημιουργήσει μία ακόμα σειρά για υπότιτλο. Τώρα μπορώ να πάω σε αυτόν που θέλω να τον σπάσω σαν γραμμή, να αντιγράψω και να αποκόψω το κομμάτι που δεν θέλω να είναι εδώ στην αρχή, να πάω στην καινούργια σειρά που έχω επιλέξει και στο κείμενο να κάνω επικόλληση και έχω δημιουργήσει μία δεύτερη σειρά υπότιτλων, ώστε να μπορέσω να τους ενσωματώσω ξεχωριστά εκεί που εγώ θέλω. Πάμε λοιπόν στον πρώτο ξανά, που πηγαίνετε τέτοια ώρα. Ωραία, ξεκινάω το βιντεάκι μου και στο σημείο που θέλω να εμφανίζεται ο υπότιτλος θα πατήσω λοιπόν F11. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ξεκινάει το βίντεο. Ωραία, εδώ πέρα τώρα αυτός έχει ήδη ξεκινήσει να μιλάει, εγώ πρέπει να βρω το σωστό σημείο, άρα λοιπόν ξαναπάω πίσω και είμαι εδώ που αυτός ανοίγει το στόμα του και πρόκειται να μιλήσει. Βλέπετε και εδώ στο waveform κάτω ότι υπάρχει ένα μικρό χαμήλωμα της καμπύλης και τώρα που ξανανεβαίνει σημαίνει ότι αρχίζουν και βγαίνουν και τα λόγια. Άρα σε αυτό το σημείο εγώ θέλω να ξεκινήσω υπότιτλος και πατάω λοιπόν F11. Το πρόγραμμα δημιουργεί μία προσαρμογή στο περίπου, σου λέει θα θέλεις αυτή η σειρά να πάει μέχρι εδώ. Για να δούμε αν το υπολόγισε σωστά. Δεν το υπολόγισε λοιπόν σωστά. Εγώ θέλω ο υπότιτλος μου να σταματήσει κάπου εδώ, αν το εκτιμώ τώρα σωστά. Όχι εδώ. Άρα λοιπόν πρέπει αυτό που έχω δημιουργήσει σαν sequence, σαν χρόνο προβολής, να το κάνω adjust, να το κάνω προσαρμογή. Άρα πάω εδώ που έχει adjust και τώρα μπορώ πάλι με το F11 έναρξη, F12 τέλος να προσαρμόσω τον υπότιτλό μου. Εγώ θέλω λοιπόν αυτό το που πηγαίνετε τέτοια ώρα να σταματάει, που είπαμε, εδώ νομίζω. Βάζω τον κέρσορά μου εδώ στο waveform και πατάω F12 και βλέπετε ότι έχει μεγαλώσει το sequence και τώρα πλέον θα εμφανίζεται σε όλο αυτό το διάστημα. Εγώ θέλω όμως τώρα να το ελέγξω. Άρα πάω πάνω στην σειρά που έχω το κείμενό μου, κάνω διπλό κλικ και η ταινία μου και το waveform πάει κατευθείαν σε αυτό το σημείο έναρξης της sequence. Άρα λοιπόν πατάω play. Νομίζω ότι είμαστε μια χαρά. Έχει τελειώσει ο λόγος του πλάσματος αυτού που μιλάει και μαζί με τον λόγο του τελειώνουν και τα γράμματά μας.
Ξεκινάει λοιπόν και μιλάει ο δεύτερος. Για να δούμε λίγο. Πάμε λοιπόν στην δεύτερη σειρά του κειμένου που λέει το καλησπέρα, είμαστε καινούργοι. Πατάμε και εδώ πάλι τον κέρσορα για να δούμε, είναι το σωστό σημείο, αν και νομίζω είμαστε μια χαρά, ας το ελέγξουμε. Ωραία, guten Tag, wir sind die Neuen. Το βάζω λοιπόν πάλι εδώ, είμαι σίγουρη πλέον ότι εδώ θέλω να εμφανίζεται το δεύτερο μου κειμενάκι. Πάω ξανά στο create, μην ξεχνάμε πρέπει να δημιουργήσουμε υπότιτλο, άρα βάζω την ρύθμιση μου create και πατάω F11. Ωραία, η εκτίμησή του για να δούμε αν είναι σωστή. Όχι. Εγώ θέλω καλησπέρα, είμαστε οι καινούργοι μόνο να εμφανίζεται. Και νομίζω ότι σταματάει εδώ. Πάω λοιπόν πάλι τον κέρσορά μου εκεί, πατάω το adjust και πατάω F12 για να μου κόψει τον υπότιτλο εκεί που θέλω. Κάνω διπλό κλικ πάλι στην γραμμή μου, πατάω play να δω. Ωραία. Άρα είμαστε μια χαρά. Πάει και αυτή η γραμμή. Πάμε στην επόμενη. Vlad και Βαρνάβας Teppich. Νομίζω ότι ξεκινάει εδώ. Πάω πάλι create. F11. Για να δούμε. Τώρα είμαστε μια χαρά. Μας σταματάει τον υπότιτλο εκεί που όντως σταματάνε και τα λόγια στην ταινιούλα μας. Άρα λοιπόν συνεχίζω. Ωραία, εδώ είμαστε στην πινακίδα την οποία είπαμε ότι πρέπει να την έχουμε ως επισήμανση. Λοιπόν, πάμε καταρχήν στον υπότιτλό μας. Πάντα όταν θέλουμε να ασχοληθούμε με μια γραμμή πρέπει να την έχουμε μαρκάρει. Άρα είμαστε στο Kreisfelden 3689. Μου έχει κόψει όμως την λέξη που θέλω να ενσωματώσω εδώ, άρα πρέπει να πάω να την πάρω. Το κάτοικι θα το αποκόψω από την επόμενη σειρά που μου το έχει βάλει αυτός και θα την ανεβάσω πάνω εκεί που πρέπει να είναι. Αυτό είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι θα πρέπει κάπως να το ξεχωρίσω, να μην το γράψω σαν κανονικό υπότιτλο. Αλλά το πώς θα το κάνω αυτό θα το δούμε στο επόμενο βίντεο. Λιγάκι υπομονή. Χαιρετώ!